Όταν ήμουν παιδί, άκουγα που αποκαλούσαν τον πατέρα μου coach. Ήταν αθλητής και στη συνέχεια έγινε προπονητής και οι παίκτες του τον ονόμαζαν coach. Δεν ήξερα ως παιδί τι σημαίνει αυτό. Στη συνέχεια, όταν μπήκα στις πολυεθνικές, άκουσα ξανά τη λέξη coaching, αλλά και πάλι δεν είχα καταλάβει ακριβώς τι κάνει αυτό το coaching. Άκουγα ότι η ομάδα διοίκησης κάνει coaching, ότι κάποια στελέχη κάνουν coaching με στόχο να βελτιώσουν τα αποτελέσματά τους και να μεγιστοποιήσουν την απόδοσή τους. Προσπάθησα να μάθω περισσότερα γι' αυτό και όσο προχωρούσε ο καιρός και γινόταν πιο γνωστό το coaching πολύ στο εξωτερικό και ξεκίνησε πλέον και στην Ελλάδα, αρκετά χρόνια πριν, δεν είναι καινούριο, κατάλαβα λοιπόν ότι είναι αυτή η μέθοδος που σε βοηθάει να κάνεις τις αλλαγές που χρειάζεσαι για να βελτιώσεις τη ζωή και την καριέρα σου και να μπορέσεις να πετύχεις όποιον στόχο θέλεις. Καταπληκτικό! Εμένα με ενθουσίασε αυτή η ιδέα και αποφάσισα να δω πώς μπορώ να ωφεληθώ εγώ η ίδια ως επαγγελματίας και ως άνθρωπος από το coaching. Τι υποστήριξη μπορώ να λάβω και πού αυτό μπορεί να με πάει. Άρχισα να απολαμβάνω τα ωφέλη του coaching, γιατί χρειάστηκε κάποια στιγμή να πετύχω ένα στόχο για να κάνω μία αλλαγή. Και όταν είδα τα αποτελέσματα, ξεκίνησα να σπουδάζω για να μπορέσω να καταλάβω περισσότερα από πίσω. Από εκεί που δεν γνώριζα τίποτα, ήθελα να μάθω τα πάντα. Ξεκίνησα μία πρώτη σχολή, την τελείωσα παράλληλα με τη δουλειά μου. Στη συνέχεια έκανα μία δεύτερη σχολή στο εξωτερικό και στη συνέχεια πήγα στις Ηνωμένες Πολιτείες για να συναντήσω από κοντά τους μεγαλύτερους δασκάλους coaching και να διδαχθώ απευθείας από αυτούς. Για να γυρίσω πίσω στην πατρίδα μου και να μπορέσω, ειδικά σε αυτούς τους κρίσιμους καιρούς, να δώσω τη δυνατότητα σε νέους ανθρώπους, αλλά και πιο έμπειρα στελέχη που θέλουν να κάνουν το επόμενο βήμα, να ανακαλύψουν τα προσόντα τους και τα ταλέντα τους, να παρουσιάσουν σωστά τον εαυτό τους και να τοποθετηθούν στην αγορά εργασίας. Ήθελα να μοιραστώ αυτή την ιστορία μαζί σας για να σας δείξω πώς από εκεί που το coaching μπορεί να φαίνεται ξαφνικά για μερικούς μια καινούργια έννοια, μπορεί να γίνει ένα σημείο κλειδί που μπορεί να αλλάξει την πορεία σας. Λοιπόν, για να δούμε τι είναι αυτό το coaching. Να δούμε καταρχήν τον ορισμό. Η Διεθνής Ομοσπονδία Coaching ορίζει τη μέθοδο αυτή, που είναι μια μορφή συνεργασίας και δημιουργικής διαδικασίας του πελάτη με σκοπό την έμπνευση και τη μεγιστοποίηση των όποιων προσωπικών και επαγγελματικών δυνατοτήτων. Με ό,τι έχουμε στα χέρια μας αυτή τη στιγμή, βλέπουμε πώς μπορούμε να το βελτιώσουμε και πώς μπορούμε να μεγιστοποιήσουμε τα αποτελέσματα και την απόδοσή μας. Το coaching δεν είναι μία συμβουλευτική διαδικασία. Αυτό που με συναρπάζει εμένα περισσότερο είναι ότι είναι μία μέθοδος που αναπτύσσει τον άνθρωπο και μέσα από κατάλληλα διαμορφωμένες ερωτήσεις προσπαθεί να βγάλει αυτό που πραγματικά υπάρχει στο μυαλό του, στην επιθυμία του και στην καρδιά του. Άρα, δεν έρχεται κανένας να μου δώσει μία έτοιμη απάντηση ή μία συμβουλή, γιατί κανένας δεν ξέρει καλύτερα από μένα τι είναι αυτό που πραγματικά θέλω να κάνω και με ποιον τρόπο είμαι έτοιμος να το κάνω. Είναι μία διαδικασία που διακινεί τον εσωτερικό διάλογο και σε υποστηρίζει να γίνεις ο καλύτερος σου εαυτός. Εργαζόμαστε σε ένα περιβάλλον εχεμήθειας και είναι μία μέθοδος η οποία δεν έχει να κάνει με την ψυχοθεραπεία, δουλεύει πάνω σε αποτελέσματα για να επιτευχθούν συγκεκριμένοι στόχοι. Γιατί όμως χρειάζεται να μπούμε σε όλη αυτή τη διαδικασία για να κάνουμε career coaching ή να πάρουμε υποστήριξη από άλλους ειδικούς? Το μονοπάτι καριέρας πλέον δεν είναι, όπως βλέπετε, δεν είναι πλέον σταθερό. Δεν είναι μια ωραία γέφυρα που μπορείς να προδιαγράψεις την πορεία σου και να ξέρεις ότι μέχρι τη σύνταξη τα πράγματα θα έχουν μια πορεία. Βλέπετε πόσες ανατροπές έχει η καριέρα μας. Είμαστε έτοιμοι για αυτές? Επίσης, το πανεπιστήμιο κανονικά θα έπρεπε να μας προετοιμάζει όχι μόνο για να επιβιώσουμε στην αγορά εργασίας,
αλλά και για να διαπρέπουμε. Κατά πόσο όμως συμβαίνει αυτό στην πραγματικότητα? Για να δούμε τι γίνεται στο σημερινό εργασιακό περιβάλλον. Τα βασικότερα προβλήματα. Ανεργία. Αυτό οδηγεί στην απελπισία, στα προβλήματα διαβίωσης. Έχουμε συμβιβασμό. Πολλοί κόσμος μένει σε μια δουλειά χωρίς να θέλει να είναι σε αυτή τη δουλειά, γιατί φοβάται ότι μπορεί να μην βρει κάτι άλλο. Έχουμε το brain drain. Ακούστηκε και πριν από τους συνομιλητές μας. Το brain drain είναι από τα βασικότερα προβλήματα, κατά τη γνώμη μου, που αντιμετωπίζει η χώρα αυτή τη στιγμή, γιατί χάνει τους καλύτερους επιστήμονες από τις ελληνικές επιχειρήσεις, από την Ελλάδα, που είναι οι άνθρωποι που πραγματικά για τις επόμενες δεκαετίες θα μπορούσαν να οδηγούν τις εξελίξεις. Δυστυχώς έχουμε μία πρωτιά ως χώρα και είμαστε από τις πρώτες χώρες στην διαρροή των ταλέντων. Εγώ όμως έχω πίστη στους ανθρώπους και στις μοναδικές δεξιότητες που κάθε ένας από εμάς και από εσάς έχει. Στα ταλέντα. Ο Αμερικάνος συγγραφέας Ζίγκλερ λέει ότι συχνά βλέπω άτομα που δεν τα καταφέρνουν, αλλά σπάνια βλέπω κάποιον που δεν μπορεί να τα καταφέρει. Ως coach, μέσα από τον καινούριο μου λοιπόν αυτό ρόλο, ανέφερα πριν ότι και εγώ έκανα μια στροφή στην καριέρα μου από το περιβάλλον των πολυεθνικών επιχειρήσεων και στη συνέχεια την επιχειρηματικότητα, γιατί έχω ξεκινήσει μια δική μου επιχείρηση από το 2008. Κάνω λοιπόν ακόμα μια στροφή, θέλοντας να επενδύσω επάνω στους νέους ανθρώπους που θέλουν να ανακαλύψουν τα προσόντα τους και να τα βγάλουν προς τα έξω με τον κατάλληλο τρόπο. Πώς δουλεύει το coaching? Είναι μια μέθοδος, καταρχήν πρέπει να σας πω, που έχει πάρα πολύ γρήγορα αποτελέσματα. Ένα μέσο πρόγραμμα coaching είναι περίπου 15 συνεδρίες, άρα σε 3-4 μήνες έχεις πετύχει και έχεις πάρει τα αποτελέσματα που θέλεις και λειτουργεί μέσα από ομαδικές συναντήσεις, θα τις πούμε συναδρίες, που είναι ο πραγματικός όρος σε αυτό το επάγγελμα, που γίνονται μία φορά την εβδομάδα. Και για όσους θέλουν να επιταχύνουν, ενδιάμεσα στις συναντήσεις υπάρχουν ασκήσεις, υπάρχει υλικό που μπορεί κάποιος να διαβάσει για να μπορέσει να προχωρήσει γρηγορότερα. Στο τέλος αυτών των συνεδριών, που πρέπει να διευκρινίζω ότι γίνονται online, και γιατί γίνονται online, γιατί κατά τη γνώμη μου δεν πρέπει να υπάρχει κανένας περιορισμός στο που μένεις, αν μπορείς να πας στο γραφείο του coach ή δεν μπορείς να πας στο γραφείο του coach. Έχουμε την τύχη με την τεχνολογία να μπορέσουμε να ξεπεράσουμε αυτά τα θέματα και να χτίσουμε γέφυρες επικοινωνίες. Γίνονται λοιπόν online και στη συνέχεια αυτής της διαδικασίας ακολουθεί η εκπαίδευση πάνω στο κομμάτι του πώς αναζητώ εργασία, πώς φτιάχνω το βιογραφικό και πώς στέκομαι σωστά σε μια συνέντευξη προκειμένου να τοποθετήσω τον εαυτό μου με τον κατάλληλο τρόπο για να διεκδικήσω τη θέση μου στην αγορά εργασίας. Για να δούμε λοιπόν πώς μπορείς να απογειώσεις την καριέρα σου με το career coaching και πώς λειτουργεί. Λοιπόν, ανακαλύπτεις τι είναι πραγματικά σημαντικό για σένα. Η αυτογνωσία είναι ένα πάρα πολύ βασικό σημείο για να μπορέσουμε να πάμε όπου θέλουμε να πάμε. Έτσι, γνωρίζουμε τον εαυτό μας, γνωρίζουμε τις δυνατότητές μας, τα ταλέντα μας, τι είναι αυτό που θέλουμε πραγματικά να κάνουμε. Βάζουμε στόχους και μετράμε την πρόοδο. Αναφέρθηκε και από τους συνομιλητές και από τον Παντελή στο τέλος το θέμα των στόχων και πόσο σημαντικό είναι να έχεις ξεκάθαρους στόχους. Εστίαση στο αποτέλεσμα και βεβαίως δράση. Αν κάνεις κάτι που μέχρι τώρα δεν σου έχει φέρει τα αποτελέσματα που θα ήθελες, δεν είναι λογικό να πρέπει να αλλάξεις αυτό που κάνεις και να το κάνεις με έναν τρόπο διαφορετικό μέχρι να έρθει αυτό που θέλεις. Δράση λοιπόν. Αποτελέσματα. Αποκτάς αυτοπεποίθηση επαγγελματική. Σημειώνω, Παντελή, όχι υπερβολική όπως μας είπες, αλλά αποκτάς επαγγελματική αυτοπεποίθηση. Είναι πολύ σημαντικό για τον άνθρωπο που θα μας αξιολογήσει να καταλάβει ότι ξέρουμε και στεκόμαστε καλά στα πόδια μας, ξέρουμε που βρισκόμαστε και τι είναι αυτό που θέλουμε και μπορούμε σωστά να το διεκδικήσουμε. Κατανοείς τι είναι αυτό που αγαπάς να κάνεις. Σκεφτείτε λοιπόν. Αν δεν είχατε περιορισμούς, δεν έχω χρόνο, δεν έχω χρήμα, τι είναι αυτό που πραγματικά θα αγαπούσατε να κάνετε? Τι είναι αυτό που δεν θα σας κούραζε ποτέ, όσο και αν δουλεύατε πάνω σε αυτό το αντικείμενο?
Σκεφτείτε το. Εκεί μπορεί να βρίσκεται μια ευκαιρία που αυτή τη στιγμή να της έχετε βάλει έναν περιορισμό και να λέτε δεν μπορώ να το κάνω, αλλά πραγματικά να υπάρχει τρόπος. Δημιουργείς την καριέρα που θέλεις. Υπάρχει η κρίση, αλλά υπάρχουν και οι δικές μας οι δυνάμεις και η δυνατότητά μας να δούμε ή να δημιουργήσουμε εμείς οι ίδιοι ευκαιρίες. Σέβεσαι τον εαυτό σου και γνωρίζεις πολύ καλά τον εαυτό σου, νιώθεις αυτόν. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να βρεις το ανταγωνιστικό σου πλεονέκτημα για να μπορέσεις να ξεχωρίσεις από τους άλλους, να διακριθείς και να πας μπροστά. Έχουμε επαγγελματικούς στόχους ή μήπως έχουμε μόνο όνειρα? Υπάρχει μια μεγάλη διαφορά από το έχω μια επιθυμία να κάνω αυτό και από το έχω έναν ξεκάθαρο επαγγελματικό στόχο. Οι στόχοι πρέπει να είναι αποσαφηνισμένοι με σαφήνεια, να είναι αυτό που λέμε smart στόχοι, να είναι συγκεκριμένοι, να είναι μετρήσιμοι, να έχουμε καταγράψει ποιες ενέργειες απαιτούνται για να προχωρήσουμε και να πετύχουμε στο στόχο, να είναι ρεαλιστικοί και βεβαίως να έχουν και έναν χρονικό ορίζοντα. Η στοχοθεσία είναι ένα από τα βασικά πράγματα που γίνεται στο coaching. Η δύναμη της δικτύωσης. Σας εγγυώμαι ότι σίγουρα μέσα σε αυτή την αίθουσα των 250 ατόμων υπάρχει κάποιος άνθρωπος που μπορεί να σας ανοίξει μια πόρτα και να σας δώσει την επόμενη σας ευκαιρία. Αν συνεργαστούμε, θα πετύχουμε περισσότερα. Αν δικτυωθούμε, θα μάθουμε περισσότερα πράγματα. Δείτε ένα απλό παράδειγμα από τους συνομιλητές μας σήμερα. Πριν από λίγες μέρες δεν γνωριζόμασταν καν. Μας ένωσε ένας κοινός στόχος και ένα κοινό όραμα. Κατά πόσο πιστεύετε ότι είναι εφικτό να συνεργαστούμε από εδώ και πέρα μετά από αυτή την ευκαιρία που είχαμε να γνωριστούμε, να δικτυωθούμε? Τι λέτε? Εγώ πολύ. Υπάρχουν και άλλοι τρόποι που μπορούν να φέρουν πολύ καλά αποτελέσματα. Είναι το coaching, είναι το mentoring. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον το να βρούμε ένα mentor, έναν άνθρωπο που έχει φτάσει εκεί που θα θέλαμε να φτάσουμε εμείς. Υπάρχει η καλλιέργεια των δυνατοτήτων, υπάρχουν οι εκπαιδεύσεις, έχουμε άπειρη πληροφορία και πολύ εύκολη πρόσβαση πλέον στη γνώση. Αν τα ενεργοποιήσουμε όλα αυτά, θα πάμε πάρα πολύ καλά. Πώς θα διαλέξεις τον καλύτερο coach, δεν θα σας πω πολλά περισσότερα. Μπορείτε να μπείτε στο blog μου, να δείτε, έχω γράψει πρόσφατα ένα άρθρο γι' αυτό. Θα σας πω όμως, διαλέξτε έναν από τους coaches οι οποίοι έχουν φτάσει εκεί που θα θέλατε να φτάσετε εσείς. Να έχουν περάσει αυτό το μονοπάτι το οποίο έχετε μπροστά σας και να έχουν πετύχει, να έχουν οι ίδιοι ιστορίες επιτυχίες. Η τύχη και ο ανταγωνισμός. Δεν υπάρχει ασανσέρ που θα σε ανεβάσει στην επιτυχία. Πρέπει να πας με τις σκάλες. Ο δάσκαλός μου, ο Jack Canfield, το νούμερο 1 success coach στην Αμερική, λέει ότι ο κάθε άνθρωπος μπορεί να διαμορφώσει την τύχη του όταν κάνει εξαιρετική προετοιμασία και ακολουθεί καλή στρατηγική. Οι συνομιλητές μας όλοι αναφέρθηκαν στο κομμάτι της προετοιμασίας και της στρατηγικής. Είναι κλειδί για την επιτυχία αυτό. Τις ευκαιρίες τις φέρνουμε εμείς στη ζωή μας. Ας μην περιμένουμε το εξωτερικό περιβάλλον, ας μην ρίχνουμε τις ευθύνες σε άλλους στην κρίση, ας δούμε τι μπορούμε να κάνουμε εμείς για να ανοίξουμε και να δημιουργήσουμε μια ευκαιρία για τον εαυτό μας. Και αν δεν κάνω τίποτα, τότε τι? Σε ένα περιβάλλον όπως αυτό που ζούμε, αν δεν κάνουμε τίποτα, θα είναι σαν να έχουμε υποθηκεύσει το μέλλον μας και μάλιστα χωρίς να το ξέρουμε. Προπονήσου για νικητής. Γιατί οι αθλητές όταν κατεβαίνουν στους αγώνες έχουν τον προπονητή τους και δεν συμβαίνει το ίδιο στην επαγγελματική ζωή για όσους θέλουν να διακριθούν και να πάνε μπροστά? Έχουμε καταλάβει με ποιους ανταγωνιζόμαστε? Ποιοι άλλοι είναι μαζί με εμάς για να διεκδικήσουμε μία θέση εργασίας ή μία προαγωγή για την επόμενη θέση στη δουλειά? Υπάρχει κόσμος πάρα πολύ εκεί έξω που έχει ενεργοποιήσει όλους αυτούς τους μηχανισμούς, που απολαμβάνει coaching, που έχει μέντορα, που πηγαίνει σε σεμινάρια, που εκπαιδεύεται συνέχεια. Με αυτούς θα ανταγωνιστούμε. Και όλα αυτά τα εργαλεία και οι μέθοδοι είναι πλέον στη διάθεσή μας και είναι προσιτοί για όλους. Άλλος ένας από τους δασκάλους μου, ο Τόνι Ρόμπινς, η εκπαίδευση δεν σταματάει ποτέ αν θέλεις να έχεις μια καταπληκτική ζωή.
Έχουμε καταπληκτική πρόσβαση εμείς τώρα στην εκπαίδευση. Σας προτρέπω να κάνετε όσο περισσότερα πράγματα μπορείτε. Υπάρχει τρόπος να βρούμε τη δουλειά των ονείρων μας, όχι απλώς να βρούμε μία δουλειά, αλλά να βρούμε τη δουλειά των ονείρων μας, αυτή που θα μας αναπτύσσει και θα μας κάνει ευτυχισμένους κάθε μέρα. Είναι βασικό θέμα αυτό στο coaching και το δουλεύουμε. Να σας πω τέλος ότι υπάρχει ένα δώρο για όλους. Όσους μπουν στο site μου, στο mariapapazoglou.com, σας προτρέπω να το αναζητήσετε. Και αν θέλετε περισσότερα από αυτά που σας είπα σήμερα, μπορείτε να συνδεθείτε μαζί μου στα social media. Έχω τους λογαριασμούς μου εδώ. Και θέλω να σας πω, να μοιραστώ μαζί σας, μετά από όλη αυτή την πορεία, όλα αυτά τα πράγματα που έχω ζήσει και που ξέρω, τώρα σκέφτομαι. Όταν εγώ ξεκίνησα δεν υπήρχε τίποτα από όλα αυτά για να το λάβω σαν υποστήριξη. Αν υπήρχαν από τότε όλα αυτά, τι θα είχε συμβεί στην πορεία μου? Αν όταν ξεκινούσα ήξερα για το coaching, για το mentoring, για τα σεμινάρια, για τη δικτύωση, για τη βελτίωση των δεξιοτήτων, πόσες ευκαιρίες περισσότερες θα είχα αξιοποιήσει, που μπορεί να είχα φτάσει τώρα. Τώρα που έχετε πρόσβαση σε όλα αυτά, δεν υπάρχει καμία δικαιολογία και ξέρετε τι πρέπει να κάνετε. Σας εύχομαι από καρδιάς να βρείτε αυτό που αγαπάτε, να το κάνετε με όσο περισσότερο πάθος μπορείτε και να έχετε πολύ καλή επιτυχία.